Για πες μας τώρα, Δήμαρχε. Τραβάς πένα. Okay. Για πες μας τώρα, πώς φάνηκε η βόλτα. Καλά είμαι. Νομίζω ότι ήταν πραγματικά πολύ όμορφη εμπειρία. Καταρχήν θα το συνιστούσα στον οποιοδήποτε να το δοκιμάσει, γιατί νομίζω ότι οι περισσότεροι το έχουμε στο μυαλό μας ως μια ιδέα, χωρίς να έχουμε τη βιωματική αυτή πραγματικότητα που ζήσαμε εμείς εδώ. Δεν καταλάβα πραγματικά, κάναμε ένα πραγματικό γύρο σχεδόν της πόλης. Ούτε κουράστηκα, δεν ίδρωσα, γιατί αυτό σημαίνει ότι μπορεί να το πάρει ο καθένας να πάει στη δουλειά του αυτό. Και να μην το δει ως μέσο απλά αναψυχής, αλλά ως ένα εργαλείο που μπορεί να το χρησιμοποιήσει στην καθημερινότητά του για κάθε τι το οποίο σκέφτεται. Για μένα πραγματικά ήταν μια πολύ σπουδαία εμπειρία. Θα τη συνιστούσα σε όλους. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα δίκτυο εδώ στο Δήμο. Θεωρώ ότι στα πλαίσια ενός γενικότερου σχεδιασμού, το οποίο θα υπαρθεί και σε μια σοβαρή συγκοινωνιακή μελέτη, προφανώς θα μπορούσε να γίνει. Εξάλλου αυτό γίνεται σε όλες τις πόλεις της Ευρώπης, γιατί δεν μπορεί να γίνει στο Αγγλικό. Πρόσεξες κάτι στην βόλτα που κάναμε. Δεν δημιουργήσαμε πουθενά πρόβλημα. Οι άλλοι δημιουργούν. Ένα-δυο κοροναρίσματα ακούσαμε και αυτά ήταν από κάποιους βιαστικούς που σταματήσαν στο φανάρι αμέσως. Και εμείς περάσαμε στο φανάρι. Θεωρώ ότι και τα κοροναρίσματα που ακούσαμε είναι αποτέλεσμα ότι έχουμε ένα κοινό το οποίο δεν έχει εκπαιδευτεί σε αυτό. Μήπως ήταν και μερικά χαρά, χαρήκαμε που μας ήταν. Δεν ξέρω αυτό. Εσένα ίσως, εμένα δεν μπορεί ακόμα. Λοιπόν, η πραγματικότητα είναι ότι εάν αυτό το πράγμα περάσει στον κόσμο ως χρήση, ακόμη και στον οδηγό που ακολουθεί με το αυτοκίνητο και βιάζεται, θα έχει τη λογική και την νοοτροπία να το αντιμετωπίσει διαφορετικά. Σωστά. Πάμε να κάνουμε μεγάλες εκδηλώσεις. Ναι, είμαστε μέσα. Πάμε. Είμαστε μέσα. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, χαρήκαμε. Θα συνεχίσουμε και την κουβέντα. Θα συνεχίσουμε την κουβέντα μας στο Δημαρχείο. Τα κλασικά είναι ότι δεν ίδρωσα ούτε εγώ. Ναι, άμα δεν ίδρωσε ο Σταυρόπουλος είναι το καλύτερο δείγμα. Αυτό είναι πολύ βασικό. Δεύτερο, σίγουρα θα ρωτήσω αν παίζει ρόλο και η ποιότητα στο ποδήλατο, γιατί είχαμε πολύ καλά ποδήλατα, έτσι. Κοίταξε, είχαμε από φθηνά ηλεκτρικά, μας είπαν άγρυπα ηλεκτρικά, αλλά δεν ίδρωσε κανένας. Έτσι, δεν ίδρωσε κανένας. Αυτό είναι σημαντικό. Εσύ ήσουν με ένα ποδήλατο, πόσο κάνει, Αντώνη, καινούργιο να το πάρει κανείς, το ποδήλατο που είχε ο αγαπητός Σταυρόπουλος, το δικό σου. Το δικό μου κάνει 1100. 1100. Δηλαδή είχες ένα από τα φθηνότερα ποδήλατα της αγοράς, ηλεκτρικό, δεν ίδρωσες καθόλου. Ο Λέντσκος μου εδώ μας κάνει τίποτα, δεν έχει υδρώσει καθόλου. Και ο Μάνος ήταν με ένα συμβατικό. Και βέβαια ένα συμβατικό. Μετά τον εγκαταστήσαμε. Και έκανε και την δουλειά της βιντεοσκόπησης και των φωτογραφιών, να τα λέμε για αυτά. Που σημαίνει, τι σημαίνει, σημαίνει ότι ο Άγιος Δημήτριος μπορεί άνετα να κυκλοφορηθεί με ποδήλατο. Άνετα. Μας το είπε και ο Δήμαρχος, το λέμε και εμείς. Πάμε τώρα για κουβέντα.